Στο RSA οι σημαντικές μεταβλητές είναι οι εξής: το νι, το p, το q, το φ, το e, το d, το plaintext και το ciphertext. Το νι ισούται με p επί q. Το p ισούται με νι προς q και το q ισούται με νι προς p. Το φ ισούται με π-1 επί q-1. Το e παίρνει τιμές πρώτων αριθμών και συνήθως θα το δούμε να παίρνει τις τιμές 3 και 65.537. Το d ισούται με την αντίστροφο του e, modulus φ. Το modulus είναι το υπόλοιπο μιας διαίρεσης και το συμβολίζουμε με το %. Το plaintext, που ουσιαστικά είναι το κείμενό μας που θέλουμε να κρυπτογραφήσουμε, ισούται με ciphertext στην d modulus ni. Και τέλος το ciphertext, που ουσιαστικά είναι το κρυπτογραφημένο κείμενο, που ισούται με plaintext στην e modulus ni. Αλλά μισό λεπτό. Πώς λειτουργεί πρακτικά το RSA? Έστω ότι έχουμε τον Bob και την Alice. Ο Bob και η Alice έχουν αντίστοιχα τα δικά τους δημόσια και ιδιωτικά κλειδιά. Για να επικοινωνήσουν μεταξύ τους, ανταλλάσσουν τα δημόσια τους κλειδιά. Ο Bob που θέλει να στείλει ένα μήνυμα στην Alice θα κρυπτογραφήσει το μήνυμά του με βάση το δημόσιο κλειδί της Alice. Αφού το κρυπτογραφήσει, θα της το στείλει. Και η Alice με τη σειρά της θα αποκρυπτογραφήσει το ήδη κρυπτογραφημένο μήνυμα με βάση το ιδιωτικό της κλειδί. Πάμε να δούμε πώς γίνεται αυτό στο παρασκήνιο. Έχουμε το plaintext που είναι το hello world. Έχουμε το p που είναι ένας πρώτος αριθμός. Έχουμε το q που είναι επίσης ένας πρώτος αριθμός. Μέσω αυτών των δύο μπορούμε να υπολογίσουμε το νι που είναι p επί q. Έχουμε το e που συνήθως παίρνει την τιμή 3 ή 65.537. Και τώρα ουσιαστικά έχουμε το δημόσιο κλειδί που αποτελείται από το νι και το e. Οπότε πάμε να κρυπτογραφήσουμε το μήνυμά μας. Πρώτα απ' όλα πρέπει να μετατρέψουμε το μήνυμά μας σε αριθμό. Για να το κάνουμε αυτό θα το μετατρέψουμε σε hex και μετά σε decimal. Δηλαδή σε 16δικό σύστημα και μετά σε δεκαδικό. Για να το μετατρέψουμε σε hex θα χρησιμοποιήσουμε την παρακάτω εντολή στην Python. Το αποτέλεσμα που θα πάρουμε είναι αυτό. Για να το μετατρέψουμε σε decimal χρησιμοποιούμε την παρακάτω εντολή. Τώρα είμαστε έτοιμοι να κρυπτογραφήσουμε το μήνυμά μας. Για να υπολογίσουμε λοιπόν το ciphertext χρησιμοποιούμε τη σχέση plaintext στην e modulus ni. Και μπορούμε να το υπολογίσουμε στην Python με αυτή την εντολή. Και τώρα ουσιαστικά ο Bob θα στείλει στην Alice αυτό το ciphertext. Και η Alice με τη σειρά της θα το αποκρυπτογραφήσει με το ιδιωτικό της κλειδί. Αλλά πώς μπορούμε να υπολογίσουμε το ιδιωτικό κλειδί της Alice? Το ιδιωτικό κλειδί ουσιαστικά είναι το D, που ισούται με την αντίστροφο του E modulus φ, όπου το φ ισούται με π-1 επί q-1 και έτσι ουσιαστικά το υπολογίζουμε. Και τώρα που έχουμε το ιδιωτικό κλειδί μπορούμε να υπολογίσουμε εύκολα το plaintext που ισούται με ciphertext στην d modulus ni. Και όπως βλέπουμε το αποτέλεσμα ισούται με το προηγούμενο plaintext. Και τώρα το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να μετατρέψουμε το αποτέλεσμα σε hex και μετά σε ASCII.
Για να το μετατρέψουμε σε hex χρησιμοποιούμε την παρακάτω εντολή και παίρνουμε αυτό το αποτέλεσμα. Στην αρχή το 0χ δεν το χρειαζόμαστε, οπότε το βγάζουμε και αυτό που μας μένει το βάζουμε στην παρακάτω εντολή για να το μετατρέψουμε σε ASCII.